Η ομάδα εδώ και 5 Κυριακές είναι στη Β. Αλλάξαμε κατηγορία. Ναι, ακόμη. Τυπικά όμως ακόμη παίζει στην γάμο κατηγορία. Ναι. Πώς ήταν αυτή η κατηγορία αυτές, πώς ήταν το πρωτάθλημα? Πάρα πολύ δύσκολο. Είναι από 1988 προπονητής. Το πρωτάθλημα του φετινού, ειδικά το φετινό, ήταν πάρα πολύ δύσκολο γιατί είχε πάρα πολύ καλές ομάδες. 6-7 ομάδες πολύ καλές. Και να αναφέρω ομάδες καλές όπως Κουδούνια, Νέα Σεβάστια, Κοκκινόγια, Μεγαλόκαμπος, Αδριανή, Καλός Αγρός, η πρώην ομάδα μου, πάρα πολύ καλές ομάδες. Και οι υπόλοιπες ομάδες, αν εξαιρέσουμε κανένα 2 ομάδες, και οι υπόλοιπες ομάδες ήταν η Καλυθέα που παίζουν παιδιά που περάσανε από την Α Εθνική. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα φέτος. Παρ' όλα αυτά η ομάδα δικιά μας, χάρη στην προσπάθεια των παιδιών, της διοίκησης, πήγε πολύ καλά και αυτή τη στιγμή που μιλάμε η ομάδα είναι ένα βαθμό μπροστά από όλες τις ομάδες. Και σου μένει ένας αγώνας μέσα στην Αδριανή, πολύ δύσκολο παιχνίδι. Η Αδριανή είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Θα πάμε εκεί, χωρίς άγχος, να παίξουμε το παιχνίδι μας, να το χαρούμε και ό,τι βγει, ό,τι κάτσει. Οι ποδοσφαιριστές σου πώς είναι απέναντι σε σένα? Τα παιδιά της ομάδος είναι πάρα πολύ καλοί χαρακτήρες. Πολύ καλά παιδιά. Χάρη σε αυτούς πανηγυρίζω και εγώ το 1ο μου πρωτάθλημα. Το 1ο. Το 1ο. Από το 1988 κάνω αυτή τη δουλειά, χωρίς πτυχίο. Έχεις πάρει 8 πρωταθλήματα δηλαδή και πάμε για το 1ο. Το πήραμε το 1ο. Από τη στιγμή που βγάζεις μια ομάδα σε κατηγορία ανώτερη, πρωτάθλημα. Εγώ το βλέπω ότι πήρες πρωτάθλημα. Δεν βλέπω είσαι πρώτος, είσαι δεύτερος, είσαι τρίτος. Η προκήρυξη έλεγε 3 ομάδες βγαίνουν στη Β κατηγορία. Η ομάδα η δικιά μου εδώ και 5 παιχνίδια ήδη είναι στη Β κατηγορία. Τώρα του χρόνου δηλαδή η Ψηράκη θα παίζει Β κατηγορία. Πάλι με προπονητή το Στέλιο. Δυσκολεύεσαι να απαντήσεις? Όχι, δεν δυσκολεύομαι. Αυτή τη στιγμή με ενδιαφέρει το παιχνίδι της Αδριανής. Ναι. Πιστεύω να περάσουμε νικηφόρα από την Αδριανή. Εννοείται ότι τον πρώτο λόγο θα τον έχει η δόξα Ψηλής Ζάχης και ιδιαίτερα ο πρόεδρος της ομάδας, ο Γιώργος του Χατζηπαυλίδης, γιατί είναι ένα εξαίρετο παιδί και τα άλλα παιδιά που τον απαρτίζουν είναι πολύ καλά παιδιά, αλλά κάποια παιδιά από τη διοίκηση είναι λίγο ολιγόψυχοι και δεν πρέπει να είναι ολιγόψυχοι, να είναι σωστοί. Και όταν λέω σωστοί εννοώ το εξής, ότι δεν πρέπει κάποιος από τη διοίκηση να κρίνει ένα προπονητή στα 18-20 παιχνίδια που κάνει 16-17 νίκες και χάνει ένα παιχνίδι. Δεν πρέπει να το κρίνει κάποιος από τη διοίκηση. Αν το έπινε κάποιος εκτός διοικήσεως δεν θα μιλούσα. Ναι. Γι' αυτό το λέω. Ναι. Αύριο είπαμε έχεις τον τελευταίο αγώνα. Με την Αδριανή. Ήθελες να στείλεις ένα μήνυμα στον κόσμο της Ψηλής Ζάχης για συμπαράσταση? Θέλω να δω όλο το χωριό στο γήπεδο. Στο γήπεδο που παίζουμε τώρα την Κυριακή με την Αδριανή, θέλω να δω όλο το χωριό. Η ομάδα, όπως είπα και προηγουμένως, εδώ και 5 παιχνίδια είναι στη Β. Δεν είναι επιτυχία αυτό που κάνουν τα παιδιά της ομάδος, είναι άθλος. Το είπα κατ' επανάληψη ότι είναι άθλος αυτό που κάνουν τα παιδιά της Ψηλής Ζάχης που θα παίζουν τη νέα σεζόν στη Β.
δεν είναι επιτυχία, είναι άθλος. Δίπλα σου έχουμε έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος τον πιστεύεις πάρα πολύ, έμπειρος, βοήθησε πάρα πολύ την ομάδα, τη Σουλικίδη. Θα θέλαμε να μας πει λίγο τη γνώμη του και Σουλικίδης για την ομάδα. Η γνώμη μου είναι αυτά που λέει ο προπονητής μας. Ήταν μια χρονιά πολύ δύσκολη και καταφέραμε να βγούμε πρώτοι, κι ας είμαστε, ό,τι και να είναι. Εγώ πάλι και να χάσουμε πρώτοι θα είμαστε όμως. Εγώ θεωρώ την ομάδα πρώτη. Πρώτη σε όλα. Και έτσι το καταφέραμε. Νομίζω ότι είναι άξιο συγχαρητήρια όλοι μαζί. Ναι, για τους παίκτες, πόσο πιστεύεις ότι βοήθησε και ο προπονητής σου? Ο προπονητής μου πιστεύω ότι βοήθησε τα μέγιστα. Είχαμε πάρα πολύ καλούς παίκτες, αλλά έπρεπε ο προπονητής να μας ενώσει. Μας ένωσε και καταφέραμε πολύ άνετα, πιστεύω, και βγήκαμε. Παρόλο που έχει πάρα πολύ καλές ομάδες, πιστεύω ότι βγήκαμε πολύ άνετα. Δηλαδή, δεν περιμένω ότι εμείς θα είμαστε τόσο εύκολα θα βγαίνουμε. Ναι. Χάσει τον προπονητή μας βγήκαμε. Εγώ πιστεύω χάσει τον προπονητή μας ότι βγήκαμε. Αλλά και όντως όμως ψηλά αυτή τη στιγμή έχει καλούς παίκτες. Για την κατηγορία έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες και βγήκαμε, πιστεύω, πολύ άνετα. Ο προπονητής δεν το περίμενα. Ναι, ο προπονητής λέει ότι βοήθησαν πάρα πολύ οι παίκτες. Οι πρωταγωνιστές είναι πάντα τα παιδιά, οι ποδοσφαιριστές. Πρωταγωνιστές είναι, για μένα, επιμένω που το λέω, είναι τα παιδιά, οι ποδοσφαιριστές της ομάδος. Αν οι ποδοσφαιριστές δεν σε ακούνε και αυτά που λες, τα αποδυτήρια, δεν τα βγάζουν στο γήπεδο. Είσαι ένας προπονητές ο οποίος φημίζεται για την πειθαρχία. Έτσι. Και εντός και εκτός. Δηλαδή και στα ποτήρια αλλά και στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά εξίσου είσαι και εκδηλωτικός όταν βάζει η ομάδα σου ένα γκολ. Είναι έτσι? Ναι, εντάξει. Έχω μια τρέλα και για εξαγωγή. Είμαι πολύ παθιάρης, σε όποια ομάδα και αν βρίσκομαι. Υπηρετώ το ποδόσφαιρο, το ερασιτεχνικό, με πολύ αγάπη, με πολύ πειθαρχία και με πολύ σεβασμό. Είναι έτσι όπως το είπες, ότι σε κάθε γκολ ζεις το ζω, καθαρά, το ζω, καθαρά, το ζω. Να πάρουμε και τα μέσα τώρα. Λίγο πρώτο, πάμε. Ναι, λοιπόν. Στέλνει εδώ τι ομάδα είναι? Εδώ είναι η Ελπίδα η Καλό Αγρό. Από τις πρώτες ομάδες που ήσουν? Είναι από τη δεύτερη. Πρώτα έκανα στον Άρη Μικροχωρίου και μετά τη δεύτερη σεζόν ήμουν στο Καλό Αγρό. Αυτή? Εδώ είναι ο Άρης Πλατανιάς. Από τη Βίδα στην Αλφα. γραφική, και εδώ γράφει πρωταθλητές. Όλες οι πρωταθλήτριες είναι από αυτές. τη Β στην Α, Ναι. χωρίς Ήτα. Σόπα, ναι. Ναι. Εδώ είναι ο Άρης Πλατανιάς. Και όπως βλέπεις, γράφω εδώ τα λεονταράκια. Τα λεονταράκια. Ναι. Αλλά Και χωρίς ήττα, όπως το λέει. και χωρίς Ήτα. Ναι, 22 παιχνίδια χωρίς Ήτα. Κάναμε μια πάρα πολύ καλή σεζόν. Όχι ότι τότε είχαμε εύκολο πρωτάθλημα, αλλά είχα παιχταράδες. Για παράδειγμα, όπως ο Σταυρούλης ο Παπαδόπουλος, όπως ο Νικολάκης ο Τοπαλίδης, όπως ο Σάκης ο Χαρακίδης και τα υπόλοιπα παιδιά, να μην αδικήσουν κανένα. Εδώ, που είμαστε. Εδώ είναι πάλι ο Άρης Πλατανιάς. Πλατανιάς, αίτητος που λέει. Ναι, αίτητος. Εδώ έχουμε. Εδώ είμαστε στον Καλό Αγρό, Καλός Αγρός. Ελπίδα Καλό Αγρό. Πάλι πρωταθλητές, ναι. Ναι, εδώ. Και ήταν πάρα πολύ δύσκολη χρονιά για μένα τότε που πήγα στον Άρη. Στον Καλό Αγρό έχεις παίξει και με τον Λάζαρο. Στον Καλό Αγρό με τον Λαζαράκη του Χαραμπίδη έπαιξα 2 χρόνια, ήμασταν συμπαίκτες. Είχαμε προπονητή του Τάκη του Τζακίρη και πήραμε την ομάδα πολύ άσχημα και η ομάδα βγήκε στην Β. Και εδώ είναι το μικροχώρι. Στον Άρη Μικροχώριο. Ξεκίνησα σαν προπονητής από τον Άρη Μικροχωριό. Από εκεί ξεκίνησα. Ναι. Το 1988, πρώτη χρονιά, τότε ήταν ο Δημητριάδης, ο Σάβας, ο Φώτης, το επώνυμο του, ο Καραλίδης ο Φώτης, πρόεδρος. Καραλίδης ο Φώτης, ναι.
Και τότε ξεκίνησα δειλά να κάνω τον προπονητή. Και πρώτη χρονιά πήραμε το πρωτάθλημα. Έχεις πάρει 9 πρωταθλήματα με το αυριανό. Με το αυριανό. Τώρα να σε ρωτήσω ποιο από όλα αγαπάς περισσότερο, είναι δύσκολο να απαντήσεις. Ποιο χάρηκες μάλλον πιο πολύ? Είναι δύσκολη ερώτηση, πάρα πολύ δύσκολη. Ένας προπονητής όταν παίρνει πρωταθλήματα είναι χαρούμενος. Είναι χαρούμενος. Τώρα θα με πεις από τις 13 ομάδες που γύμνασες, ποια ομάδα... Ποια σε δυσκόλεψε, Στέλιο, περισσότερο από τις τέσσερις? Ποια μπόρεσες και την έφερες έτσι, την έβαλες στα καλούπια που ήθελες εσύ? Μικροχώρη, Καλός Αγρός, Ερμής Οχυρού, Απόλλων Αεροφράχτης, ήταν πάρα πολύ δύσκολα πρωταθλήματα που πήρα. Μάλιστα. Πολύ δύσκολα πρωταθλήματα και φυσικά πάντα τα παιδιά είναι οι πρωταγωνιστές για μένα, οι ποδοσφαιριστές μου. Ειδικά στον Απόλλων Αεροφράχτη είχα 13 παιδιά μόνο και πήραμε πρωτάθλημα. Σε πολλές δύσκολες στιγμές. Σου εύχομαι. Συμπαίκτης με τον Θόδωρο Ζαγοράκη. Ναι. Λιδία. Στη Λιδία. Ναι. Συμπαίκτης με τον Θοδωρή. Εγώ έπαιζα ακραίος δεξής μπακ. Ο Μπάμπης, ο Κουσμίδης ήταν προπονητής μας. Πάρα πολύ καλό παλικάρι. Πολύ καλός προπονητής. Ήμασταν αλφα τοπικό τότε. Θάσο. Κοκκινόχωμα, περιοχή Καβάλας. Περιοχή Καβάλας, ναι. Πήγαμε καλά. Ναι. Είχα το Θοδωράκι, ήταν 14 χρονών τότε που αυτός έπαιζε δεξί χαφ, εγώ έπαιζα δεξί μπακ. Πάντα τον μίλαγα, τον έφτιανα. Είχε ταλέντο το Θοδωράκης, ήταν γεννημένος ποδοσφαιριστής. Και όχι μόνο ποδοσφαιριστής, ήταν και άξιος πρόεδρος. Τώρα είναι δόξα ψηλής Λάκης. Σου ευχόμαστε να πας όσο γίνεται πιο ψηλά, Στέλιο, γιατί πραγματικά το αξίζεις. Είσαι από τους ανθρώπους οι οποίοι παθιάζονται με το ποδόσφαιρο και έχουμε λίγους τέτοιους, μην το ξέρεις. Ερασιτέχνες του ποδοσφαίρου. Λίγους προπονητές. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ δεν έχω πτυχίο, Θόδωρο. Έχεις όμως την πείρα και την αγάπη για το ποδόσφαιρο. Έχω τους τίτλους. Για πτυχίο. Δεν είναι άσχημο ούτε κακό από το 88 να είσαι προπονητής χωρίς πτυχίο και να παίρνεις 9 πρωταθλήματα. Φυσικά αυτά τα πρωταθλήματα τα πήρα χάρη στις διοικήσεις που ήταν κοντά μου, σε όλες τις διοικήσεις που ήμουν κοντά μου, όπως φέτος για καλή ώρα που είναι ο Γιώργος ο Χατζηπαυλίδης μαζί μου, η διοίκησή του και τα παιδιά. Πάντα για μένα πρωταγωνιστές είναι οι ποδοσφαιριστές. Οι προπονητές βοηθάνε. Δεν έχω πτυχίο, το τονίζω, αλλά έχω 9 τίτλους.